Το κεφάλι βάλει, παιδί μου. Ωραία. Δεν σου πω, έχει δίκιο με αυτό, δεν πουλήσα. Θα τη βρούμε λίγο τη γεωμετρία. Θα φέρουμε το λάπτοπ, θα ανοίξουμε το ένα DVD και θα συγκρίνουμε τις εικόνες. Καλά, δεν περιμένει κανείς να βγει και τέλειο motion. Τα έχει τζέρτζελ. Εντάξει, όχι, νομίζω που είναι χειρότερο. Μου είπα να μην πω απόψε έχουμε καλεσμένο, γιατί μπορεί να είναι οποιαδήποτε ώρα να δείτε αυτή τη συνέντευξη, αλλά ο Σπύρος είναι από τη Φιλελεύθερη Συμμαχία. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία είναι ένας πολιτικός οργανισμός που προέκυψε από το ίντερνετ, πολιτικός σχηματισμός που προέκυψε μέσα από το ίντερνετ. Είμαστε κόμμα. Α, είσαστε κόμμα. Ωραία. Μπράβο, χαίρομαι που είσαστε κόμμα. Πώς προκύψατε? Μπορώ να σου πω εγώ πώς τους βρήκα και ξέρω, έχοντας ακούσει διηγήσεις, πως εκείνοι βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι πίστεψαν ότι είναι κατάλληλη ώρα για να δημιουργηθεί ένας πολιτικός φορέας, ο οποίος θα τυχεί τις φιλελεύθερες απόψεις. Κυρίως γιατί πίστευαν, όπως και εγώ πίστευα για τον εαυτό μου όταν αποφάσισα να μπω, ότι δεν υπάρχει κάποιο κόμμα το οποίο να τις εκπροσωπεί όχι μόνο επαρκώς καλά, σχεδόν καθόλου. Γίνανε κάποιες επαφές ανάμεσα σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν γνωστό ότι είχαν τις αντιλήψεις. Κάποιοι από αυτούς συμφώνησαν ότι είναι μια καλή ιδέα να γίνει ένα τέτοιο κόμμα και το κόμμα αυτό δημιουργήθηκε τυπικά στο συνέδριό μας το τελικό που έγινε στα τέλη του Απριλίου του 2007. Και λάβατε μέρος στις εκλογές. Σωστά. Όπου τι ποσοστό πήρατε? 0,1%. Α, πήρατε 0,1. Ένα της χιλής ακούγεται πιο έπικο. Πόσους ψήφους? 7.500. 7.500. Χιλής ακόμα. Καλά είναι. Καλά είναι μια που υπάρχετε μόνο στο ίντερνετ. Δηλαδή δεν σας έχω δει εκτός ίντερνετ. Νομίζω, ναι, δεν είναι άδικο να το πει κανένας αυτό. Έχουν υπάρξει δράσεις εκτός ίντερνετ, αλλά η κύρια αναγνωρισιμότητά μας μάλλον έρχεται από τη δράση μας στο ίντερνετ. Και για μένα θεωρώ το αποτέλεσμα, υπάρχουν πάνω σε αυτό διαφορετικές απόψεις, για μένα ήταν θετική έκπληξη. Εγώ δεν πίστευα δηλαδή ότι μας ξέρουν, μας γνωρίζουν, ενώ ότι υπάρχουμε ως κόμμα και το τι πιστεύουμε, παραπάνω από 20-25.000 άνθρωποι. Το πολύ 50. Δηλαδή, αν βγαίναμε τη μέρα των εκλογών και λέγαμε, αν είχαμε τη δυνατότητα, να ρωτήσουμε τον καθένα που για να ψηφίσει. Ξέρετε τι είναι η Φιλελεύθερη Συμμαχία? Ή μάλλον έχετε ακούσει πολύ για τη Φιλελεύθερη Συμμαχία? Πιστεύω γύρω στις 150.000 που στην άλλη γενιά το έχω ακούσει, πολλοί από αυτούς θα ψέματα. Δεν σε ρωτάνε στις μένα Μαρτσούκ, πρέπει να δείξει ότι δεν είσαι καλά, ρε παιδί μου, κάτι να σε ρωτάνε κάτι σημαντικό είναι αυτό. Αλλά τέλος πάντων, αυτοί που ξέρανε ότι υπάρχει Φιλελεύθερη Συμμαχία είναι κόμμα και πιστεύουν αυτά, δεν πίστευαν πάνω από 50.000 τόπους. Άρα πήραμε 15% από αυτούς. Ναι. Για μένα καλό. Κοίτα, στο ίντερνετ είσαστε πάρα πολύ γνωστοί. Και υπάρχετε αναμφισβήτητα, αλλά υπάρχετε μέσα σε ένα σύννεφο από παρεξηγήσεις. Παρεξηγήσεις όπως είσαστε δεξιοί ή αριστεροί. Κοιτάξτε, οι πιο πολλοί τείνουν να θεωρούν ότι είμαστε δεξιοί. Εγώ νομίζω ότι αυτό είναι ανακριβές, για να μην πω άδικο. Δεν πιστεύω ότι χωράμε σε αυτό το δίπολο της αριστεράς-δεξιάς. Γιατί, αν σκεφτούμε, η αριστερά είναι υπέρ των ατομικών δικαιωμάτων, αλλά πιστεύει ότι το κράτος πρέπει να παρεμβαίνει στην οικονομία. Η δεξιά πιστεύει ότι το κράτος δεν πρέπει να παρεμβαίνει στην οικονομία, αλλά γενικά σε ό,τι αφορά τα ατομικά δικαιώματα είναι πάρα πολύ συντηρητική. Εμείς πιστεύουμε ότι δεν πρέπει να παρεμβαίνει ούτε στην οικονομία, ούτε στις ζωές των ανθρώπων. Το οποίο μας κάνει και λίγο αριστερούς και λίγο δεξιούς. Αλλά ούτε αριστερούς ούτε δεξιούς ταυτόχρονα. Γι' αυτό έχω βγάλει αυτό το ρόμβο που από μια γραμμή το κάνω ρόμβο και λίγο καλύτερα μπορώ να το περιγράψω. Αν είχαμε ένα χαρτί στο σχέδιο εδώ κιόλας. Μπορούμε να το δούμε στις οθόνες μας. Αλλά εγώ δεν θέλω τον εαυτό μου ούτε αριστερό ούτε δεξιό. Όπως ο πιο πολλοί κόσμος αντιλαμβάνεται αυτές τις δύο έννοιες. Είμαστε κάτι. Αυτό που είμαστε εμείς είμαστε άνθρωποι στην συντηρητική πλειοψηφία των οποίων δεν έχουν συμμετάσχει στην πολιτική ποτέ. Και ο καθένας για τους δικούς του λόγους έκρινε σε αυτό το σημείο κάτι πρέπει να γίνει. Δεν υπάρχει κάποιο 38 όνομα δηλαδή σε αυτό. Από μένα, λες. Εκτός από φυσικά.
νομίζω με ευρεία αναγνωρισιμότητα όπως ο Μάνος ή ο Ανδριανόπουλος που ανέφερες δεν έχουμε κάτι. Ο πρόεδρος σας? Ο πρόεδρος μας είναι ένας γιατρός που ονομάζεται Φώτης Περλικός, 29 χρόνια κατά λάθος. Και εξέλεγε πρόεδρος στο ιδρυτικό μας συνέδριο το οποίο εξέλεξε για την Διοικητική Επιτροπή. Ο Φώτης Περλικός είναι ένας από τους συνειδητές του e-Roosters, που είναι ένα φιλελεύθερο περιοδικό στην Ελλάδα, το οποίο δεν το ξέρεις καλά. Ναι, μια χαρά. Πούστers λοιπόν, Roosters και Φιλελεύθερη Συμμαχία. Άλλο μπέρδεμα είναι αυτό τώρα, τεράστιο. Τι γίνεται με αυτή την ιστορία? Ποιοι είναι οι Roosters και τι σχέση έχουν με τη Φιλελεύθερη Συμμαχία? Είναι δύο σύνολα τα οποία φέρνονται εμένα, αλλά κανένα δεν είναι υποσύνολο του άλλου, αν το πούμε μαθηματικά. Υπάρχουν Roosters, οι οποίοι είναι στη Ελεύθερη Συμμαχία, αλλά και κάποιοι που δεν είναι. Και πάρα πολλά μέλη τη Ελεύθερη Συμμαχία που δεν είναι Roosters, ενώ κάποιοι από αυτού είναι. Ενώ ότι είναι δύο σύνολα που τέμνονται, αλλά κανένα δεν εμπεριέχει το άλλο. Ωραία. Ο πρόεδρος μας είναι ένας από τους ιδρυτές του Roosters, όπως και κάποιοι που ανήκουν στην δική μας επιτροπή. Η συντηρητική πλειοψηφία των μελών μας δεν ανήκουν στο Roosters, ούτε οι Roosters απηχούν απολύτως τις απόψεις μας. Τώρα και οι Roosters τι είναι? Οι Roosters μπορούμε να πούμε ότι είναι το λίκνο κόμματος σε κάποιο βαθμό, γιατί ήταν ένα από τα λίγα σημεία στα οποία μπορούσαν οι φιλελεύθεροι να. Είναι ένα φιλελεύθερο περιοδικό, στο οποίο δημοσιεύονται άρθρα και έχει ένα blog διπλανό το οποίο είναι λίγο πιο χαλαρό. Και στο οποίο δημοσιεύονται άρθρα τα οποία μιλούν για φιλελεύθερες ιδέες και την εφαρμογή του στην οικονομία, στην κοινωνία. Είναι πολύ ενδιαφέρον, νομίζω εγώ τουλάχιστον. Και εκεί συνευρίσκονταν άνθρωποι που ήθελαν να συζητήσουν πάνω σε αυτό, που δεν ήταν μόνο φιλελεύθεροι, ήταν και από την αριστερά μπορούμε να πούμε και κάποιοι δεξιοί. Δεν είναι, κοίταξε, αν σκεφτείς ότι τα blog είναι 25.000, πιστεύεις ότι απευθύνεστε, σύμφωνα με τον Publicator 25.000, πιστεύεις ότι απευθύνεστε σε αυτούς τους 25.000 ανθρώπους στο σύνολό τους ή όχι? Βγάζετε κάποιος απ' έξω μιλώντας, πώς να το πούμε τώρα, μια γλώσσα πολύ εξειδικευμένη? Καταρχήν, εμείς απευθυνόμαστε. Και να πεις ότι απευθύνομαι και όλα αυτά δεν είναι λίγο περίεργο. Δεν απευθύνεσαι σε κανένα, δεν έχει μια λειτουργία που τη τρέχει προς τα κάπου. Είναι εκεί το περιεχόμενό σου και είναι προσβάσιμο από κόσμο. Οπότε υπάρχει εκεί περιεχόμενο, δεν είναι προσβάσιμο. Προφανώς είναι λιγότερο θελκτικό σε κάποιους και περισσότερο σε κάποιους άλλους. Και αυτοί που φαίνεται, στους οποίους φαίνεται ένα θελκτικό έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Ωραία. Αυτό φαίνεται εκ των απλοϊτών δεν αποκλείει κάποιους. Ωστόσο, είναι τέτοια η φύση αυτών που λέμε που δεν είναι. Ξέρεις, πεινάει ο κόσμος, οπότε ας λαιλατίσουμε. Το οποίο είναι μια απλή πρόταση που ο καθένας, ανεξάρτητα του το καταλαβαίνει ότι έχει μια συνέπεια αναδιανεμητική, έστω και αν είναι στην κοινωνία. Εννοώ ότι από τη φύση του αυτά τα πράγματα έχουν λίγο περισσότερο, μια μεγαλύτερη πολυπλοκότητα, που ίσως για κάποιον που θέλει να κάνει μια ανέμελη βόλτα στο ίντερνετ ένα βραδάκι. Υπερφυγές μου λες. Δεν μου λες, δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Έχετε κάποιες σαφέστατες και ξεκάθαρες θέσεις. Του στυλ για τους ομοφυλόφιλους, ας πούμε. Ναι. Για το χωρισμό του κράτους με την Εκκλησία. Σωστά. Όπου είσαστε κατά του χωρισμού. Είμαστε εκθέτουμε μονομερή χωρισμό. Δεν περιμένουμε ποτέ η Εκκλησία να συνενέσει σε αυτό. Πρέπει το κράτος να πει: παίρνω το βελάκι μου και φεύγω από τη συμβίωση μας. Επιστών το κράτος και σου στην βασιλεία και η δύναμη και η δόξα. Άρα είμαστε υπέρ του διαχωρισμού για να το βάλουμε καθαρά και να μην έχει καμία. Έχετε ένα ζήτημα με τις γυναίκες, δηλαδή έχετε πάρα πολύ λίγες γυναίκες, πάρα πολύ μικρό ποσοστό, στους Roosters έχετε 2 γυναίκες, 26 άντρες, κάτι τέτοιο. Βγαίνει ένας νόμος ο οποίος μιλάει για ένα 30% γυναικεία παρουσία. Τι θα κάνετε με όλα αυτά? Γιατί δεν πείθετε οι γυναίκες?